Η ανθρώπινη περιέργεια καθώς και η εναγώνια αναζήτηση για ό,τι υπάρχει και κινείται γύρω μας, χωρίς όμως να είναι αντιληπτό με τις 5 αισθήσεις μας, είναι έμφυτη και μάλλον δεδομένη για τους περισσότερους από εμάς. Τι συμβαίνει όμως όταν δεν είναι μια ταινία φαντασίας, μυστηρίου ή τρόμου που έρχεται να ικανοποιήσει την περιέργειά μας και να μας βάλει αντιμέτωπους με τους πιο κρυφούς μας φόβους? Οι πρωταγωνιστές της απόψινής μας ιστορίας αναμετρήθηκαν με το πιο σκοτεινό πρόσωπο του ανεξήγητου και του παραφυσικού. Ένιωσαν, άκουσαν και κυρίως είδαν. Έζησαν όσα κατά καιρούς παρακολούθησαν μόνο σε μια σκοτεινή οθόνη, αλλά και όσα δεν χωρούσαν ποτέ ούτε στην πιο οργιώδη φαντασία τους. Πάτε όλο στον αέρα. Σταμάτησε. Ντονίλ. Τι έγινε? Ένιωσα κάτι να με σπρώχνει από πίσω. Φαινόμενα ανεξήγητα με τα πεπερασμένα όρια της ανθρώπινης λογικής, η οποία μοιραία διευρύνεται όταν κανείς μέσα σε μία στιγμή βιώνει τον τρόμο πρόσωπο με πρόσωπο. Είναι η στιγμή που παθαίνεις βέρτικο. Δεν καταλαβαίνεις αν αυτό που βλέπεις είναι πραγματικό ή της φαντασίας σου. Είναι κάποια δευτερόλεπτα που δεν μπορείς να αντιδράσεις. Αισθάνεσαι ότι δεν έχεις δυνάμεις να αντιδράσεις. Μένεις απλώς παγωμένος και το κοιτάς. Ευχόμουν να είναι παιχνίδι του μυαλού όλο αυτό και να μην ήταν πραγματικό. Γιατί μετά από αυτό σε βάζει σε πάρα πολλές σκέψεις. Σε βάζει σε πολλές σκέψεις το τι είναι η ύλη, το τι είναι το πνεύμα, το πώς μπορείς να έχεις μια ισορροπία ανάμεσα σε αυτά τα δύο και πολλά άλλα ερωτήματα που εμένα με προβληματίσανε πάρα πολύ. Το τι υπάρχει μετά από αυτό που λέμε ύλη. Είναι η ώρα όμως που θα πρέπει να ξετυλίξουμε το κουβάρι των παραφυσικών αυτών ιστοριών με κεντρικούς ήρωες, τους κυνηγούς θησαυρών αρχικά, τελικά όμως κυνηγημένους από δυνάμεις χωρίς υλική υπόσταση. Όπως στην περίπτωση του σπιτιού κάπου στην Πελοπόννησο, για το οποίο οι ψήθυροι γεωπτασίες, αλόκοτες κραυγές, ανεξήγητους θανάτους και ενίκους που μυστηριωδώς έχασαν τα λογικά τους, ίσως έχουν μια στέρεα βάση. Σύμφωνα με τον Αντώνη Βλάχο αλλά και τα μέλη της ομάδας του, ο τελευταίος ένικος του σπιτιού τους ανέθεσε να διερευνήσουν σπιθαμή προς σπιθαμή κάθε χώρο του, χωρίς βέβαια κανείς να γνωρίζει εκ των προτέρων ποια τροπή θα είχε η αναζήτηση αυτή. Θα κυλούσαν άραγε όλα ομαλά, ανάγοντας η σφαίρα της φαντασίας στο θρύλο περί πνευμάτων, ή τελικά ο εφιάλτης θα αναβιώσει? Μιλώντας μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, αρχίζει και μου εξιστορεί όλη την ιστορία του σπιτιού. Από πού ξεκίνησε, ποιες οικογένειες μπήκανε μέσα και πού κατέληξε ο τελευταίος. Ο τελευταίος αυτή τη στιγμή ζει και είναι και πάρα πολύ γνωστό επώνυμο άτομο στο επάγγελμά του, στην ιδιότητά του. Η ψυχική του υγεία είναι καλή? Δεν είναι καλή. Ο άνθρωπος αυτός, μπορώ να πω ότι είναι γιατρός, ήταν γιατρός μάλλον στο επάγγελμά του. Μετά από τη διαμονή σε αυτό το σπίτι, περίπου για 1 χρόνο, κατέληξε να είναι σε γνωστή κλινική στην Αθήνα με ψυχιατρικές παθήσεις. Αυτό το σπίτι αναφέρουν πάρα πολλά περιστατικά και έχουμε μερικά δεδομένα. Η πρώτη οικογένεια αυτοκτόνησε. Η δεύτερη που πήγανε μετά είχαν αντίστοιχη περίπτωση. Μία γυναίκα κρεμάστηκε, η άλλη σκοτώθηκε, αν θυμάμαι καλά, ο σύζυγός της. Το σπίτι αυτό έχει την αίσθηση ότι είναι κάτι κακό μέσα εκεί.
Δεν μπορώ να προσδιορίσω τι είναι και δεν μπορώ να το εκφράσω με τη δικιά μου σκέψη στο τι μπορεί να είναι, αλλά σίγουρα δεν είναι κάτι που έχει να κάνει με την ύλη. Είναι κάτι που έχει να κάνει με το πνεύμα. Κάτι διαφορετικό από αυτό που βλέπουμε. Ο Αντώνης Βλάχος οπλίστηκε με ψυχραιμία και έβαλε μπροστά τη νέα του αποστολή, έχοντας κάνει αποδεκτή την πρόκληση που ορθώθηκε μπροστά του. Από την πρώτη στιγμή, όπως λέει, κάτι περίεργο και τρομακτικό είχε περιβάλει την ατμόσφαιρα στο εγκαταλελειμμένο σπίτι. Δεν χρειάστηκαν παρά λίγες μόνο ώρες για να έρθει η επιβεβαίωση των πιο κρυφών του φόβων. Κρεβάτι είναι όλο στον αέρα. Υπάρχει κανένας από κάτω. Δεν υπάρχει κανένας εδώ. Ήταν ένα περιστατικό που πραγματικά δεν μπορώ να το εξηγήσω με τη λογική. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Δεν το χωράει το μυαλό μου. Η αντίληψή μου δεν μπορώ να το ζήσω αυτό το πράγμα. Δηλαδή να πω ότι έγινε. Αν δεν το βλέπα στην κάμερα, θα έλεγα ότι κάτι έχω πάθει. Εσύ ξύπνησες εξαιτίας αυτών των δονήσεων, των έντονων. Εγώ εκείνη τη στιγμή αισθανόμουν ότι δεν λειτουργούσα φυσιολογικά. Είχα χάσει την αίσθηση του χρόνου. Δεν υπήρχε χρόνος για μένα. Νόμιζα ότι ήταν ένα όλα. Είχα την ψευδαίσθηση, μάλλον στο μυαλό μου, σαν να έχει κολλήσει κάτι πάνω. Ήταν πολύ γενικά η ατμόσφαιρα βαριά. Ο χορός του κρεβατιού στους ρυθμούς μιας οπτικής παράνοιας δεν ήταν το μόνο στοιχείο που υποδήλωνε μια ανεξήγητη όσο και σκοτεινή παρουσία στο σπίτι. Τη στιγμή ακριβώς που εκμυστηρευόταν στη δική του κάμερα το πώς ένιωσε μέχρι τότε, ένα ακόμη ακατανόητο συμβάν ήρθε να δοκιμάσει τα όποια αποθέματα ψυχραιμίας διέθετε. Πάντως γενικά το να βρίσκεσαι σε ένα χώρο τέτοιο μόνος σου είναι λίγο τρομακτικό. Αρχίζω να παρατηρώ φαινόμενα. Είναι στιγμές που θέλω να ρολιάξω, έτσι, να τρέξω. Αυτό το περιστατικό με τρόμαξε και με έκανε να αισθανθώ πολύ φρικαλέα, γιατί ήμουν και μόνος μου. Δεν είχα πάρει κάποια από τα παιδιά μαζί μου. Συνεχίζοντας την έρευνα, προσπαθώ να το αποβάλω από το μυαλό μου ότι δεν έχει συμβεί αυτό το περιστατικό. Ότι είναι της φαντασίας μου. Η νύχτα εκείνη έδειχνε πραγματικά να μην έχει τέλος. Η πίστη του ερευνητή ότι είχε προκαλέσει την οργή μιας άειλης οντότητας εδραιωνόταν καθώς η ώρα κυλούσε μαρτυρικά. Και όχι άδικα, καθώς ο εφιάλτης έδειχνε ότι ήρθε για να μείνει, στέλνοντας το ένα μήνυμα πίσω από το άλλο. Είναι τρίτη φορά που το κάνει αυτό το πράγμα, έτσι. Με το πλησιάζω το κρεβάτι. Η αναζήτηση της αιτίας που δονεί για τρίτη φορά το κρεβάτι στη σκηνή που μόλις παρακολουθήσαμε εν αγώνια. Για τον Αντώνη Βλάχο, που βιντεοσκοπεί συχνά όσα εκτιλήσονται στη διάρκεια των αποστολών του και ανεβάζει εικόνες στο YouTube, το αν υπήρχε ή όχι κάτι τριγύρω ήταν το πιο σημαντικό. Ωστόσο τίποτα, ορατό τουλάχιστον, δεν δίνει μια λογική εξήγηση ή έστω μια οποιαδήποτε εξήγηση για ό,τι είχε μόλις συμβεί. Εντάξει, πάνω το δωμάτιο ήταν. Εντάξει, αυτό με το κρεβάτι, να πηγαίνει έτσι δεν το ξαναδεί και δεν το ξανανιώσω πουθενά. Τα έχω δει όλα. Θέλω να ρουλιάξω να φύγω, αλλά θα την παλέψω να κάτσω όλο το βράδυ εδώ μέσα. Άλλαξα βέβαια, έφυγα από αυτό το δωμάτιο, δεν την παλεύω άλλο εκεί.
Γενικά τα έχω δει όλα. Είναι η πρώτη φορά που έχω φοβηθεί τόσο πολύ. Ήταν ένα φαινόμενο το οποίο είδα το κρεβάτι να τραντάζεται ολόκληρο. Είμαι μόνος μου σε αυτό το χώρο. Γενικά όλο το ταξίδι το έχω κάνει μόνος μου. Τα ξαραχή μου είναι μεγάλη. Και δεν ήταν μόνο το κρεβάτι στο ίδιο δωμάτιο που προκάλεσε το δέος και τον ανίποτο τρόμο. Έχω μια βόλτα ακόμα. Θα ρίξει τη λάπα μόνη της. Παθαίνω ένα μικρό σοκ. Προσπαθώ να πληστώ με κουράγιο γιατί θέλω να την κάνω αυτή την έρευνα. Να ζήσω ακριβώς τι είχε ζήσει ο γιατρός, έστω για μια νύχτα. Προσπαθώ να μείνω πιο πολλές ώρες μέσα στο σπίτι. Οπότε αρχίζω και περνάω σε όλα τα δωμάτια, λίγο-λίγο με μια κάμερα, να καταγράφω ό,τι βλέπω. Ποια είναι άραγε η κόκκινη γραμμή ανάμεσα στο τέλος της λογικής και την αρχή της παράνοιας, όταν το άγνωστο παραμονεύει, δοκιμάζοντας όλες τις αισθήσεις? Στο σπίτι έχει φέρει πάρα πολλά φαινόμενα, ανεξήγητα. Εγώ η λογική μου δεν φτάνει να τα εξηγήσω όλα αυτά που έχουν συμβεί. Αλλά νομίζω ότι δεν παλεύω για πολύ ακόμα. Τουλάχιστον σε αυτό το δωμάτιο. Όλες τις δραστηριότητες είναι σε αυτό το δωμάτιο, έχουν εμφανιστεί. Θα κλείνουμε πόρτες έτσι. Ή με έχουν πάρει χαμπάρι. Εντάξει, δεν γίνεται πια. Αυτός ο θόρυβος ήταν. Όταν βιώνεις μόνος και έντρομος μια μεταφυσική εμπειρία, η πιθανότητα να πρόκειται για ένα παιχνίδι του νου και της φαντασίας μέσω της αυτυποβολής δεν μπορεί να αποκλειστεί. Τι συμβαίνει όμως όταν περισσότεροι από ένας γίνονται μάρτυρες ενός άψυχου αντικειμένου που κινείται και προκαλεί θορύβους? Φυρίζει φρικαλέα, δηλαδή πραγματικά μου χαλάσει τη διάθεση από την μυρωδία. Ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση, ο σκύλος όταν βγήκαμε έξω που πήγε, ξαφνικά. Σταμάτησε. Ντονίλ, πού μίλησα? Πάτε λίγο το μηχάνημα πάλι. Πάτε λίγο γράψες. Γράψες έτσι. Δεν βάλαμε μηχανήμα. Τι έγινε τώρα? Αυτό είναι το τελευταίο νομίζω. Λοιπόν, θα σου δείξουμε μετά τι έγινε. Λοιπόν, κάτι άκουσα μόνο. Λοιπόν, έχει χείρα. Τι κάνεις το χώρο? Ανοίγουμε μηχανήματα τώρα, γρήγορα. Μηχανήματα. Τι να μαζέψω μηχανήματα, δεν τα μαζεύουμε να φύγουμε. Κάτσε να δω λίγο φωτογραφία. Πάμε να γράψουμε τώρα. Να γράφουμε τα δικά μας. Αισθάνθηκα τρόμο, έτσι, και σε όλες αυτές τις περιπτώσεις αισθανόμαστε τρόμο. Και για να το πω ακριβώς, δεν είναι ακριβώς τρόμος, είναι πιο πολύ να σκεφτείς αν είναι λογικό ή παράλογο αυτό που βλέπεις. Υπάρχει πολύ μεγάλος φόβος γιατί δεν ξέρεις τι είναι όλο αυτό και τι μπορεί να συμβεί. Βλέπεις μόνο μια εικόνα, ότι κουνιέται ένα ρολόι. Το τι μπορεί να συμβεί στα άτομα που βρίσκονται εκεί είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είναι διαφορετικό να το βλέπεις μετά
σε μια τηλεόραση και διαφορετικό να το ζεις εκείνη την ώρα. Εκείνη την ώρα οι αισθήσεις σου είναι στο μάξιμο. Αισθάνεσαι και την καρφίτσα να πέφτει κάτω. Στο χώρο συγκεκριμένα είχαμε βάλει και πάρα πολλές συσκευές. Συσκευές που μετράνε τα μαγνητικά πεδία, τις ηλεκτρικές ενέργειες, τα ραδιοκύματα και πολλές άλλες συχνότητες που υπάρχει ένας περιβάλλοντας χώρος. Σε εκείνο το σπίτι χτυπάγαν όλα μαζί, στο μάξιμο των δυνατοτήτων. Υπήρχε μια δραστηριότητα που εμείς δεν μπορούσαμε να την καταλάβουμε και δεν μπορούσαμε να την εξηγήσουμε. Αλλά αισθανόμασταν πάρα πολύ έντονα ότι πρέπει να φύγουμε. Τώρα ο φόβος μας έκανε να το αισθανόμαστε αυτό. Το άγνωστο. Πάντως σίγουρα δεν θέλαμε να κάτσουμε σε αυτό το σπίτι. Και γι' αυτό έληξε και πολύ γρήγορα η έρευνα. Οι ενδείξεις στα ραβδοσκοπικά και ηλεκτρονικά μηχανήματα δείχνουν πράγματι να χτυπούν κόκκινο, δηλώνοντας και πάλι μια ανεξήγητη παρουσία που κανείς δεν βλέπει, αλλά όλοι αισθάνονται. Το ρίγος διαπερνά όλο τους το σώμα. Μια οντότητα που ίσως ήθελε να τους αποτρέψει να μπουν στο σπίτι, φροντίζοντας από τη διαδρομή τους ακόμα να στείλει το μήνυμά της. Ωχ! Ρε παιδιά, τι έπαθες ρε, τι έγινε ρε παιδιά? Άσε κάμερα σε μένα. Τι έγινε? Εντάξει, ρε, χτύπησε. Ρε παιδιά, ένιωσα κάτι να με σπρώχνει από πίσω. Ένιωσα ένα πράγμα σαν να με σκούντιξε. Κάτι, τώρα δεν κατάλαβα τι ήταν. Ξαφνικά δεν βρέθηκα. Πώς ήταν κάποιο ζώο πάνω σου? Όχι, δεν νομίζω, αφού ήταν ψηλά που με ακούμπησε. Εδώ είναι κάτι σοβαρό τώρα. Εδώ στο χωριό δεν υπάρχει κανένα το καταλαβαίνεις το πράγμα. Το πρωί το γυρίσαμε όλο, δεν υπάρχει κανένα. Τι να πω, δεν ξέρω παιδιά. Προηγουμένως η γυναικεία φωνή, τώρα αυτό. Λοιπόν, μπαίνουμε στο σπίτι, είμαστε δίπλα. Εντάξει, πάμε με σπίτι έτσι αλλιώς. Ναι, και στείλουμε. Το ρισκάρουμε, ναι, γι' αυτό ήρθαμε. Η ομάδα είχε κάνει ήδη την επιλογή να ερευνήσει το σπίτι και τίποτα δεν φαινόταν ικανό να τη σταματήσει, παρά τις επίμονες προειδοποιήσεις των τελευταίων ενίκων για ό,τι είχε συμβεί εκεί πέρα. Μην πάτε σε αυτό το σπίτι. Έχουν συμβεί τόσα πολλά που μας έχουν συμβεί. Είναι κακό, είναι δαιμονικό αυτό το σπίτι. Μην πάτε. Παιδιά, αυτό το σπίτι είναι πολύ κακό και σας συμβουλεύω να μην πάτε. Σε αυτό το σπίτι συνέβησαν πολλά πράγματα περίεργα, άσχημα, κακά. Η οικογένειά μου δεν μπόρεσε να μείνει ποτέ σε αυτό το σπίτι. Παππούδες, γιαγιάδες, είναι φρικιαστικά όλα αυτά που συμβαίνουν, αλόκοτα πράγματα. Πολύ περίεργα, πολύ άσχημα. Συγκλονιστική είναι και η μαρτυρία του μικρότερου μέλους της οικογένειας. Μιλάει για δύο γυναίκες που τους ζητούσαν να φύγουν χθες και όλοι τους από το σπίτι. Για μένα αυτό το σπίτι είναι πολύ κακό. Δεν θέλω να ξαναπάω εκεί ποτέ. Υπήρχαν δύο γυναίκες οι οποίες όταν ήμουν μικρή ερχόντουσαν κάθε βράδυ και μου έλεγαν ότι έπρεπε να φύγουμε από αυτό το σπίτι. Έπρεπε να φύγουμε. Το τονίζανε συνέχεια. Θυμάμαι ξεκάθαρα εκείνο το βράδυ. Υποτίθεται ότι είχαν πέσει όλοι για ύπνο. Και εγώ το ίδιο. Τότε, όπως κάθε βράδυ, εμφανίστηκαν εκείνες οι δύο γυναίκες. Εγώ δεν έλεγα στους δικούς μου ότι έπρεπε να φύγουμε. Φοβόμουν, ήμουν πολύ μικρή. Και τότε μία από τις δύο με χτύπησε. Έβαλα τα κλάματα, φοβήθηκα πάρα πολύ. Μου είπαν ότι πρέπει να πω στους δικούς μου ότι πρέπει να φύγουμε από το σπίτι. Διότι αν δεν φύγουμε θα συμβούν πολύ κακά πράγματα. Και δεν ήταν μόνο οι προτροπές προς την εγγονή του τελευταίου ιδιοκτήτη, καθώς και από αυτόν είχε ζητηθεί ακριβώς το ίδιο. Ο παππούς μου, λίγες μέρες πριν πεθάνει, θυμάμαι ότι μου είχε μιλήσει και εκείνος. Ήταν ο μόνος με τον οποίο μπορούσα να συνεννοηθώ και πίστευα ότι μπορεί να με καταλάβει. Μου λέγε και εκείνος για δύο γυναίκες που του έλεγαν ότι πρέπει να φύγουμε από το σπίτι. Δεν έπρεπε να μείνουμε εκεί. Δεν ανήκαμε εκεί. Πόσα χρόνια έχει γίνει εδώ το προστατικό? Έχει γίνει 7-8 χρόνια. Θα ξαναπήγαινε σε αυτό το σπίτι? Όχι.
ερευνητές βίωσαν τον απόλυτο τρόμο και στην προσπάθειά τους να εντοπίσουν οτιδήποτε ορατό σε σπίτι, στο οποίο μία μητέρα τους ανέφερε ότι είδε το ίδιο της το μωρό να σηκώνεται από την κούνια, να ύπταται στον αέρα και τελικά να σπαράσει στο κλάμα. Είχαν δει και άλλα περιστατικά πάρα πολλά, αλλά αυτό ήταν το τελευταίο σημάδι που είδανε, που οι ανθρώποι αυτοί σηκωθήκαν και φύγαν από το σπίτι και το παρατήσαν όπως ήταν. Αυτό ήταν το πιο σημαντικό από όλα που μας έκανε να πάμε σε αυτό το σπίτι. Η οικογένεια βίωνε για 3 ολόκληρους μήνες το ίδιο σκηνικό. Κάθε φορά που έλειπαν από το σπίτι, κάτι περίεργο συνέβαινε εκεί, καθώς επιστρέφοντας έβρισκαν τα πάντα διαλυμένα. Όταν τα αποθέματα της υπομονής και της ψυχραιμίας τους τελείωσαν, προσέφηκαν στη βοήθεια των ερευνητών, οι οποίοι έμελε για μία ακόμη φορά να αναμετρηθούν με έναν απρόσκλητο επισκέπτη. Ή μήπως τελικά ήταν η ίδια πρόσκλητη και άκρος ανεπιθύμητη στο χώρο. Έχουμε περάσει ήδη 2,5 ώρες στο σπίτι, δεν έχει εμφανιστεί κάτι, δεν έχουμε καταγράψει κάτι. Τα όργανα δεν έχουν γράψει τίποτα και οι κάμερες νομίζω δεν έχουν γράψει κάτι. Έχουμε πολύ μεγάλες εξελίξεις εδώ στα όργανα. Κάτω. Φύγαμε έξω λίγο. Είδα έξω λίγο. Εκεί έξω. Νίκο έξω. Πάρα πολύ μεγάλες ενδείξεις από τα όργανα. Σαν τρελά δείχνουν εδώ. Μεταβολές. Οι μεταβολές αναφέρονται σε μαγνητικά και σε ηλεκτρικά πεδία. Αυτές είναι ενδείξεις ότι κάτι έγινε ξαφνικά εκεί πέρα που καθόμασταν. Πάμε να δούμε. Ήσουνε τώρα οι ενδείξεις σιγά σιγά. Για πάμε να δούμε. Ρε σε το χέρι μου πήγε ο φραγκούλο, θα τον πλούτησε κάποιος. Είναι ελεύθερος. Πρόσεχε, σιγά σιγά ανέβα. Να ανέβω κι εγώ. Φακούς, έφυγε ο φακούς. Αν το δω ρε φίλε. Τρομοκρατηθήκαμε και κατεβήκαμε έξω στο σπίτι να κάνουμε μια περίμετρο του σπιτιού, να δούμε αν συμβαίνει κάτι. Αν είναι κάποιος που θέλει να μας τρομάξει. Και ανακαλύπτουμε ότι δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Ήταν κάτι που ήταν αόρατο, κάτι που συνέβη και λες εδώ τι γίνεται, κάτι δεν πάει καλά, ας πούμε. Κάτι που το ζεις για πρώτη φορά, που δεν ξέρεις και εσύ ο ίδιος αν είναι, αν σου κάνουν πλάκα, να το πούμε έτσι, απλά λαϊκά, ή αν όντως ζεις ένα περιστατικό το οποίο κάποιος άλλος άνθρωπος δεν έχει την τύχη να το ζήσει αυτό. Εγώ ο ίδιος κατεγράφα, με ερασιτεχνική κάμερα βέβαια. Ήταν λίγο δύσκολο γιατί προσπαθούσα να κάνω τη λήψη, προσπαθούσα να είμαι και στο χώρο και μέσα από όλα αυτά είναι πολύ έντονο να ζεις το συναίσθημα του φόβου, το αν είναι αλήθεια, το τι γίνεται. Χάνεις κάπου τον έλεγχο, κάπου σε πιάνει ένας κρύος υδρότας, να το πω έτσι, μια εγρήγορση, παγώνεις. Λοιπόν, με αποτέλεσμα όλα αυτά να είναι ανάμεικτα τα συναισθήματα και να έχεις τάση προσφυγή ή τάση να μείνεις εκεί και να πεις ότι όχι θα μείνω, γιατί μπορεί να είναι κάτι που είναι φυσιολογικό. Η αίσθηση ότι το κακό είχε περάσει μέσα στα επόμενα λεπτά είχε κιόλας διαψευστεί. Καρέκλα ήταν σε ένα δωμάτιο μόνη της, δηλαδή είχαμε στήσει την κάμερα σε ένα συγκεκριμένο δωμάτιο και αφού κατέγραφε κάποιες ώρες, ξαφνικά η καρέκλα έκανε ένα πέσιμο κάτω. Δεν γίνεται με αέρα να γίνει αυτό, έτσι. Ήταν μια καρέκλα που και να θες να τη σπρώξεις, δεν σπρώχνεται. Η συγκεκριμένη αποστολή έληξε άδοξα, τουλάχιστον για την ώρα. Η κοπέλα είχε φύγει από αυτό το σπίτι περίπου στον 1,5 μήνα εφόσον πήγαμε εμείς. Εμείς φύγαμε από εκείνη την αίρα, αφού είδαμε όλα αυτά τα περιστατικά, φύγαμε. Ξαναπροσπαθήσαμε να πάμε στο σπίτι, βέβαια πλέον με την άδεια του ιδιοκτήτη που είναι του σπιτιού. Δεν μας έδωσε άδεια.
έχουμε μια επαφή μαζί του να μας το δώσει κάποια στιγμή το κλειδί και να κάνουμε μια πιο ολοκληρωμένη έρευνα. Στην κοπέλα τι είπατε? Βρήκαμε κάτι μέσα, δεν βρήκαμε, δεν συνεχίσαμε, για ποιο λόγο? Στην κοπέλα επιβεβαιώσαμε ότι όλα αυτά που μας έλεγε είναι πραγματικότητα. Τα ζήσαμε κι εμείς. Έχουμε πολύ μεγάλες εξελίξεις εδώ στα όργανα. Κάτω. Φύγαμε έξω λίγο. Βγείτε έξω λιγάκι. Το κακό ή αν θέλετε το εντελώς ανεξήγητο θα σε βρει, όπως πιστεύουν πολλοί όπου και αν πας. Μέσα σε ένα σπίτι που κάποιοι μπορεί να ονομάζουν στοιχειωμένο ή εντελώς ξαφνικά σε έναν ερημοδρόμο. Όταν επιδιώκεις να συναντήσεις το παράδοξο, ερευνώντας δηλαδή τι δεν πάει καλά σε ανύποπτο χρόνο και τόπο. Η νέα αποστολή των ερευνητών οδηγούσε νύχτα τα βήματά τους κάπου στην αρχαία Ολυμπία για να ρίξουν φως ή τέλος πάντων να το επιχειρήσουν σε μια ακόμα περίεργη υπόθεση. Επίκεντρό της ένα παλαιό σπήλαιο που ενδεχομένως έκρυβε ένα θησαυρό με πολύτιμα πετράδια. Αυτήν τη φορά τίποτα δεν προμείνει ότι θα ζήσουν για λίγα δευτερόλεπτα μία από τις πιο ανατριχιαστικές έως τώρα εμπειρίες τους. Όμως... Μιλάμε στο πουθενά, έτσι. Να δω πότε θα βρούμε τον δρόμο να φύγουμε. Παιδιά, το είδατε αυτό που θα δω? Τι είναι, Βασίλη? Είδες τι πέρασα μπροστά? Για σταματά μία. Τον δρόμο πρόσεχα. Για σταματά μία. Εδώ. Στη διαδρομή αυτή χαθήκαμε και βρεθήκαμε σε κάποια μονοπάτια στο βουνό πάνω που δεν οδηγούσαν πουθενά. Δηλαδή είχαμε μπερδευτεί με τα μάξι και εγκλωβιστήκαμε σε κάποια δύσβατα μονοπάτια. Εκεί λοιπόν, όπως πηγαίναμε και ψάχναμε να βρούμε τον δρόμο, ξαφνικά μπροστά μας περνάει. Πώς να το πω τώρα. Περνάει ένα σχήμα σαν ανθρώπου. Πολύ γρήγορα από το αυτοκίνητο. Την ώρα που το βλέπουμε, για λίγα δευτερόλεπτα δεν μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε τι είναι αυτό το πράγμα. Φανταστήκαμε, εμένα το μυαλό μου, επειδή ήμουν συνοδηγός, φαντάστηκα ότι είναι κάποιος βοσκός που πέρασε, γιατί στο βουνό συνήθως συναντάμε βοσκούς. Περνώντας λίγα δευτερόλεπτα, καταλαβαίνουμε ότι η γρηγοράδα, η κίνηση που έκανε, είναι αφύσικη για ένα φυσιολογικό άνθρωπο. Δηλαδή, ακόμα και να τρέξει, δεν μπορεί να φτάσει τόσο γρήγορα από τη μια πλευρά του δρόμου στην άλλη. Ήταν σαν να κάνει τεράστιους βηματισμούς. Δηλαδή διένυσε μία απόσταση 30 μέτρων με 2 βήματα. Αμέσως σταματήσαμε το αυτοκίνητο, κατεβήκαμε, μοιραστήκαμε στην περιοχή να μπορέσουμε να δούμε αν βρούμε κάτι, αν είναι κάποιος άνθρωπος, αν ήταν κάτι που μπορούμε να το δούμε. Δεν υπήρχε κάτι. Η αγωνιώδης αναζήτησή τους για ένα σημάδι που θα υποδήλωνε κάτι δεν ήταν τελικά απολύτως άκαρπη. Εδώ να περάσουμε μα είναι από το... Εδώ μέσα βλέπω μια λάνα. Πάμε να δούμε λιγάκι, έτσι τουλάχιστον εδώ μπήκε ρε παιδί, έτσι μου φύγει η ιδέα. Εντάξει, πάμε. Εδώ έχει σαν τείχο. Τώρα περίμενε. Έλα να το δεις αυτό. Βάλει την κάμερα. Οχ. Θα το δεις. Κοίτα εδώ. Εντάξει. Αυτό είναι κόκαλο που είναι έτσι. Κάτσε Αντώνη για να πέσω. Και εδώ έχει κάτι. Αυτό δεν ξέρω αν συνδέεται με το περιστατικό. Στην ξεκοντινή περιοχή είχε ένα γκρεμισμένο σπίτι, ένα εκκλησάκι γκρεμισμένο και στα δέντρα τριγύρω βρήκαμε κάποια σύμβολα που ίσως να τα κάνανε κάποιες ομάδες ανθρώπων. Ήταν ένα σύμβολο, ένα σταυρός με ένα κόκαλο και δεμένο με διάφορα περίεργα σκηνιά πάνω. Αυτό πόσο κοντά στο περιστατικό εντός εισαγωγικών? Στα 100 μέτρα. Το περιστατικό αντιμετωπίστηκε με ψυχραιμία από τους ίδιους, όπως άλλως είχε συμβεί τόσες άλλες φορές, με έναν αξιοθαύμαστο τρόπο, τουλάχιστον φαινομενικά. Θα έλεγε κανείς, βλέποντας την αντίδρασή σου, παραδείγματος χάρη, όταν χτυπάει το ρολόι στον τοίχο ή όταν κουνιέται το κρεβάτι και είσαι πάνω σε αυτό, ότι είσαι από ψύχρεμος έως απαθής. Όχι, ήμουν σαστισμένος, δεν ήμουν καθόλου ψυχρεμός. Είχα σαστήσει και δεν μπορούσα να ελέγξω τις αντιδράσεις μου. Απλώς παρατηρούσα. Είναι αυτό που λέμε ότι παγώνω. Μερικές φορές γίνονται κάποια σοβαρά περιστατικά και παθαίνεις σοκ. Παγώνεις. Δεν ξέρεις πώς να αντιδράσεις. Ήταν από αυτά τα περιστατικά. Καμία ψυχραιμία δεν είχα.
Και δεν θέλω να το παίξω δικά ψυχραιμία. Σε αυτά τα περιστατικά φοβήθηκα πάρα πολύ και βλέποντας μετά το βίντεο φοβήθηκα ακόμα περισσότερο. Τα συναισθήματά σου όταν το ζεις είναι πολύ έντονα. Η αδρεναλίνη σου κορυφώνεται. Όλες σου αισθήσεις είναι πολύ ανεβασμένες εκείνη τη στιγμή. Σίγουρα υπάρχει ο φόβος όταν συμβαίνει κάτι. Είναι κάτι διαφορετικό. Δεν μπορείς να το εξηγήσεις με λόγια. Αν δεν το ζήσεις, δεν μπορείς να το εξηγήσεις. Είναι τελείως διαφορετικό αυτό που βλέπεις σε ένα βίντεο με το να το ζήσεις στην πραγματικότητα, τη στιγμή που συμβαίνει. Σίγουρα πολλές φορές όταν κάθεσαι μόνος σου και τα σκέφτεσαι, πολλές φορές αναρωτιέσαι πώς το κάνω. Βιώματα χρόνων μέσα από αναρρύθμιτες αποστολές, συμβάντα από αυτά που κινούνται στην κόψη του ξηραφιού, ανάμεσα στο λογικό και το παραφυσικό. Μπορούν άραγε να αλλάξουν τη στάση μας στα πράγματα? Πορεύεται πλέον κανείς στα ίδια μονοπάτια της σκέψης και του νου, ή όλα πλέον μέσα του είναι διαφορετικά? Με έκανε να σκέφτομαι πιο βαθιά λίγο τα πράγματα και πιο πνευματικά. Γιατί πριν συμβούν αυτά τα περιστατικά, πίστευα ότι είναι μόνο η ύλη. Όταν συνέβησαν αυτά τα περιστατικά, με κάνανε να ψαχτώ για κάτι διαφορετικό. Να αρχίζω να ψάχνω και το πνεύμα, το τι συμβαίνει μετά την ύλη. Είναι φαινόμενα τα οποία τα αντιλαμβανόμαστε, τα αντιλαμβάνομαι εγώ, τα αντιλαμβάνονται και άλλοι άνθρωποι οι οποίοι είναι μαζί. Πολλά από αυτά τα βλέπουμε όταν τελειώνει η έρευνα και επιστρέφουμε, τα βλέπουμε στα βίντεο που έχουμε τραβήξει. Υπάρχει τεχνολογικός εξοπλισμός ο οποίος καταγράφει περίεργες δραστηριότητες, αλλά δεν μπορούμε να τα χαρακτηρίσουμε, δεν μπορούμε να πούμε το τι ακριβώς είναι. Γι' αυτό κιόλας είναι ανεξήγητα. Εδώ παιδιά κάνει τερμάτιση. Εκεί. Ναι. Κάνει λογοκρασία. Εντάξει, έχει 4 με 5 βαθμούς μεταβαλλόμενους. Ο άγνωστος Χ για το αν όσα βίωσε η ομάδα των ερευνητών εξηγούνται ή όχι βάσει λογικής αναζητεί επίμονα απαντήσεις. Μιλάμε για πνεύματα νεκρών, ψυχιακές οντότητες που απλά έπαιξαν μαζί τους. Τι κρύβεται άραγε πίσω από τα τόσο έντονα κινητικά αυτά φαινόμενα? Οι εκδοχές πολλές, κάποιες από τις οποίες ακούγονται απολύτως βάσιμες. Ο περισσότερος κόσμος περιορίζεται εκεί όμως, στην εντυπωσιακή αυτή φαινομενολογία. Το ουσιαστικό ερώτημα όμως δεν είναι πώς έγινε αυτό, αλλά τι είναι αυτό που του προκαλεί. Γιατί συμβαίνει και γιατί συμβαίνει τώρα και με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι καθόλου τυχαίο όπου μπορεί να πάει μια οικογένεια σε ένα λεγόμενο στοιχειωμένο σπίτι και να μην βιώσει τίποτα. Ή να πάει μια οικογένεια να βιώσει πολλά φαινόμενα και μετά όταν πάνε οι ερευνητές δεν βλέπουν τίποτα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Εδώ είναι το κομμάτι της συμμετοχής. Που έχει να κάνει λοιπόν όπως στην κβαντική φυσική. Το σωματίδιο κινείται ανάλογα με τον παρατηρητή. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και στην έρευνα των παραφυσικών φαινομένων. Η ψυχοσύνθεση του ερευνητή επηρεάζει όχι μόνο την ερμηνεία των φαινομένων, αλλά και τα ίδια τα φαινόμενα. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε
που πολλές θεωρίες λένε, κυρίως των αποκρυφιστών, λένε ότι όλα αυτά τα οποία προκαλούν αυτά τα φαινόμενα δεν είναι φαντάσματα. Δηλαδή δεν είναι το πνεύμα ενός νεκρού, αλλά είναι στοιχειακά πνεύματα τα οποία παίζουν, όπως οι καλικάντζαρες στην ελληνική λαογραφία, παίζουν με αυτόν που ήρθε εκεί πέρα. Αν τα προκαλούσα εγώ αυτά τα φαινόμενα, δηλαδή κάτι εσωτερικό δικό μου που είναι ανεξήγητο, σίγουρα δεν θα το βλέπανε και όλοι οι υπόλοιποι που συμμετείχαν σε άλλες έρευνες που έχουμε κάνει. Πιστεύω ότι μερικά σημεία, μερικοί τόποι έχουν κάποιες δραστηριότητες που δεν εξηγούνται με τη λογική. Ο Γιώργος Ιωνίδης, ψυχολόγος, διευθυντής εκδοτικού οίκου και συγγραφέας βιβλίων με θεματολογία μεταξύ άλλων τα παραφυσικά και μεταφυσικά φαινόμενα, μελέτησε λεπτομερώς το οπτικοακουστικό υλικό από τα κινητικά αυτά συμβάντα, καταθέτοντας τις δεύτερες σκέψεις που μοιραία έκανε. Το συγκεκριμένο υλικό τώρα όσον αφορά είναι άκρως εντυπωσιακό. Η αλήθεια είναι αυτή. Και κάποιος θα μπορούσε να πει ότι είναι τόσο καθαρά καταγεγραμμένο που οι πιθανότητες είναι 50-50. Αυτό σημαίνει ότι είτε δεν ισχύουν ή όντως είναι παραφυσική δραστηριότητα. Αλλά για να βγάλεις μια επιστημονικά τουλάχιστον διαπίστωση, ασφαλή διαπίστωση, θα πρέπει να είσαι εκεί. Να μετρήσεις πάρα πολλούς παραμέτρους. Τον χώρο, θερμοκρασία, σεισμικές δονήσεις και κυρίως τον ίδιο τον άνθρωπο. Ο ίδιος δίνει τη δική του εκδοχή και για τους λόγους εξαιτίας των οποίων ομάδες ανθρώπων επιδίδονται στο κυνήγι πνευμάτων. Το οπτικοακουστικό υλικό που μας προσφέρει η συγκεκριμένη ομάδα θίγει ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ίδια την ύπαρξη και την ουσία της ανθρώπινης ψυχής. Όλα αυτά τα οποία αναλύω και στο βιβλίο μου Ανήσυχες Σκιές, φαντάσματα, μόρα και το πρόβλημα του θανάτου. Το πρόβλημα του θανάτου, ουσιαστικά το ghost hunting, μας φέρνει πρόσωπο με πρόσωπο με την έννοια του θανάτου. Ο θάνατος ως πρόβλημα για το τι υπάρχει μετά, που στηρίζεται στο πραγματικό ερώτημα, που είναι η απορία ζωής. Γιατί οι ghost hunters πηγαίνουν να κυνηγήσουν φαντάσματα για να νιώσουν πιο ζωντανοί. Αυτό αποζητούμε όλοι, τη ζωή. Και μοιραία κάπου εδώ τίθεται το πιο ουσιώδες ίσως ερώτημα γύρω από την ίδια την ύπαρξή μας. Εγώ, εδώ και τώρα, είμαι ζωντανός ή είμαι το φάντασμα του εαυτού μου? Εμείς είμαστε τα φαντάσματα. Ό,τι και αν είμαστε τελικά και όποιος και αν είναι ο επόμενος προορισμός μας, η μεταφυσική, η παραψυχολογία και το ανεξήγητο είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με την ίδια μας την ύπαρξη. Μια ύπαρξη που είτε περιβάλλεται μόνο από όσα ήδη κατανοούμε, είτε περιστοιχίζεται από τον άειλο κόσμο των αδικαίωτων ψυχών.